Καλησπέρα! Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Παρατημένο Minecraft στο ελληνικό κανάλι εδώ. Για όσοι είχαν δει τα 4 τελευταία μου βίντεο, ίσως παρατηρήσετε ότι από τον Οκτώβριο λείπω. Κυριολεκτικά από τον Οκτώβριο. Καλή χρονιά, μάγκες! Ωστόσο, ούτε στο κανονικό μου κανάλι δεν έχω ανεβάσει πάρα πολύ, δηλαδή 2-3 βίντεο έχω ανεβάσει. Γιατί τέτοια απουσία από αυτό το κανάλι? Πολύ απλά δεν είχα ιδέες και δεν είχα όρεξη. Εδώ δεν έχω όρεξη να ανεβάσω το κανονικό μου. Ωστόσο, αν και τα διαγωνίσματα του δεύτερου τετραμήνου μπαίνουν σιγά σιγά, γιατί προφανώς ακόμα πάω σχολείο. Έχω κάποιες δυσκολίες γενικά, δεν έχω πολύ όρεξη να κάνω βίντεο και αυτά, αλλά σιγά σιγά θα αρχίζω να ξαναμπαίνω σε αυτό τι λέω? Ίσως ασχολούμαι λίγο παραπάνω με το YouTube και εδώ και στο κανονικό μου κανάλι. Ας μιλήσουμε για αυτό το κανάλι. Πρώτο θέμα. Τι θα γίνει τελικά με το Minecraft server? Δυστυχώς λόγω κακά νέα, έχω χάσει πρόσβαση στο server. Δεν μπορώ να τον ανοίξω, άρα δηλαδή δεν μπορούμε να μπούμε και να το τελειώσουμε. Διότι βεβαίως έχουμε να μπούμε κάτι μήνες, ώρα λογικό να χάσα πρόσβαση. Και σκεφτόμαστε να κάνουμε καινούριο. Αλλά επειδή το Minecraft είναι πάρα πολύ βαρετό, πρέπει να βρούμε mods πρώτα. Και εκτός από αυτό, πρέπει να βρούμε κιόλας και έναν τρόπο να φτιάξουμε server. Γιατί το Aternos που χρησιμοποιήσαμε παλιότερα, ας πούμε, δεν είναι και το καλύτερο. Διότι δεν μπορείς να βάλεις ό,τι mod θέλεις. Πρέπει να το έχει το Aternos. Αλλά επειδή το Aternos είναι μια μεγάλη μαλαμπέρδα κολομαλακία, δεν μπορούμε προφανώς. Δεύτερον, το κανάλι μάλλον θα γίνει πιο πολύ CS2. Γιατί CS2? Πρώτον, είναι εύκολο να κάνω βίντεο με αυτό. Δεύτερον, μπορώ να παίζω με τους φίλους μου και να περνάμε ωραία. Τρίτον, βλέπετε εμένα να περνάω ωραία με τους φίλους μου και να παίζουμε και να γελάμε. Τέταρτον, γελάτε εσείς μάλλον, δεν ξέρω, μπορεί να μην έχουμε καλό χιούμορ. Και πέμπτον, πιο αστείο και πιο εύκολο editing. Στο Minecraft δεν είμαι και τέλειος, ειδικά στη survival να κάνω edit. Μάλλον γι' αυτό δεν είναι τόσο γαμάτα τα βίντεο που έκανα. Οπότε, ναι, αυτό. Ωστόσο, αυτό δεν έχω πάρα πολλά να πω. Εξού ανεβάζω πολλά CS2 βίντεο και μικροedited. Αυτό. Αν τύχει ποτέ να κάνουμε νέο server στο Minecraft, θα κάνουμε. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια. Μάλλον θα ανεβάσω βίντεο το Φεβρουάριο. Καλά γαμίσια.